Έλα, σου βάλω λίγο ακόμα. Έλα. Να δοκιμάσω να πάρω τον Λεωνίδα πάλι. Μπορεί να το έχει ανοίξει το κινητό του. Να πάρω και εγώ τον Άσο. Λεωνίδα! Λεωνίδα, μ' ακούς? Έλα, μάδερ. Τι κάνεις, παιδί μου, είσαι καλά? Όχι, μάνα, είμαι πάνω σε ένα δέντρο και από κάτω είναι ένα κοπαδιλίκι. Τι? Ήρεμα, ρε μάνα, ήρεμα. Δεν ανεβήκαμε και στα 2.000 μέτρα. Μια χαρά είμαστε. Στο καλό παλιόπαιδο με τρόμαξες. Εγώ φταίω που τρομάζεις εσύ πανεύκολα. Ο πατέρας του τι κάνει, ρε παιδί μου, γιατί το έχει κλειστό? Ο πατέρας τι κάνει? Ο πατέρας τώρα έχει πιάσει από το λαιμό ένα λύκο και του χώνει πουκέτη αυτή μου. Όρμα, πατέρα μου! Δώσ' του! Τον ξυγιάλισε. Τι κάνει? Έχει πιάσει ένα λύκο από το λαιμό. Τι? Ας το καλό. Πες μου τι κάνει ο πατέρας σου. Ρε μάνα, δεν έχεις χιούμορ. Το βουνό ανεβαίνει αγκομαχώντας ο άνθρωπος. Τι να κάνει? Ανεβαίνει το βουνό αγκομαχώντας. Και το τηλέφωνο γιατί το έχει κλειστό? Γιατί το έχει το τηλέφωνο κλειστό? Καταρχάς μη φωνάς γιατί με κούφανες, έτσι. Και δεύτερον δεν πιάνουν εδώ τα κινητά. Ξεχάνω τώρα. Με ένα κατατύχει με έπιασες. Δεν πιάνουν τα κινητά. Καλά, παιδάκι μου, καλά. Περνάς καλά? Μια χαρά, μάνα, μια χαρά. Κλείνω τώρα γιατί μου τελειώνει η μπαταρία. Εντάξει, αγοράκι μου. Να προσέχεις, έτσι. Και ήσυχα. Σε φιλώ, γεια. Μην το κλείσεις, καλέ. Μην το κλείσεις να μιλήσω κι εγώ στο παιδί. Έλα, Λεωνίδα μου. Λεωνίδα, μ' ακούς? Ναι, ρε γιαγιά, ακούω. Τι φωνάζετε σαν τις τρελές? Λεωνίδα μου, δεν πιστεύω να κάνεις αυτό το πώς το λένε. Άμα δεν ξέρεις πώς το λένε, τι να σου απαντήσω εγώ? Δεν πιστεύω να πηδήξεις από αυτή τη γέφυρα. Α, λες για το bungee jump. Μπράβο, Ναι, πού να το βρω ρε γιαγιά το bungee στο βουνό να πούμε? Έλα, σε κλείνω τώρα γιατί πρέπει να ανέβω λίγο πιο ψηλά, γεια. Σωστά. Πού να βρει στο βουνό το τέτοιο. Μια χαρά είναι το παιδί. Εντάξει, ησυχάσατε τώρα. Ναι. Βέβαια. Θα πηδήξεις. Γιατί ανέβηκαμε τότε εδώ πάνω? Δεν φοβάσαι? Φοβάμαι, λιγάκι φοβάμαι. Δεν θέλω καθόλου. Αφού τρέμεις, γιατί πηδάς τότε? Γιατί άμα δεν φοβόμουν ρε φίλε δεν θα είχε ακουστό. Α, τότε να πηδήξω κι εγώ. Γιατί και να φοβάμαι? Όχι, άστο καλή μου. Εκεί κάτω στα γράμματα θα φοβηθείς, κάτι μας αναζεύουνε. Άστο. Καλά σου λέει, άστο. Παιδιά, κρατήστε τις ανάσεις σας. Εμείς, εσύ. Τέλει μετά από μένα είσαι εσύ, έτσι. Τι χιούμορ. Λεωνίδα μου, να βγάλουμε και βίντεο να το έχουμε. Εγώ θα βάλω τα παιδιά, θα τον αφήσω να το δείχνω στην κικίτσα, να γουστάρει να μην μου σπάει τα νεύρα. Χριστό, είμαι έτοιμος. Έλα. Αμαν. Έχουν κοπεί τα πόδια, παπα. Τι κοιτάς κάτω, αφού φοβάσαι? Τι που θα κοιτάω, ρε τέλει μου? Κοίτα πάνω. Ένας γλάρος. Θα πέσει ο Λεωνίδας και εγώ θα κοιτάω επάνω στο γλάρο. Αφού φοβάσαι, ώρες φορές δεν σε καταλαβαίνω, είσαι ακατανόητη δηλαδή. Καλή κάτσε, ετοιμάζεται το πράγμα. Τι γίνεται? Έχετε για βρυσούλες. Έτοιμος είναι. Έλα να μετρήσουμε. Και 5, 4, 3, 2, 1. Κοίτα, bungee jumping, αυτό θέλει να κάνει και ο Λεωνίδας. Χαρά στο κουράγιο. Μάνα, κοίτα. Φαντάζεσαι να είναι ο γιος σου αυτός. Τι λέει ο βλάκας εδώ, κουνούσε τη θέση εκεί πέρα. Χριστός και Απόστολος. Σιγά ρε, ένα αστείο έκανε. Ένα δεν είσαι πατέρας, γι' αυτό έχεις και φύγει αστεία. Εγώ αν είχα γιο θα το σκότωνα αν έκανε κάτι τέτοιο. Γιατί και εγώ το δικό μου τον αφήνω. Τι βλακίες τα λέμε τώρα. Φαντάζομαι το φουκάρα τον πατέρα. Έλα! Μπράβο, υπερήφανο, μπράβο! Όχι, φτάνει. Πίτα κι εσύ. Πίτσα είναι άλλη ζωή. Πού σου πάνε αυτοί, τι είναι τώρα? Δεν μου πάνε. Συνονοηθήκαμε να μιλήσουμε στο τηλέφωνο όταν κατέβουμε. Πάρ' τους ένα τηλέφωνο. Να τους πάρω. Άσε ρε παιδί μου, το με γλύσεις. Έλα, όμορφε. Πού είσαι ρε? Στη Χαλκίδα. Αυτό το ξέρουμε. Πού στη Χαλκίδα ακριβώς? Σαν πως ξέρω ρε πατέρα τα μέρη να στα πω. Θάλασσα βλέπω, εσύ πού είσαι? Βλέπεις τη μεγάλη γέφυρα. Εκεί που πήδηξε τώρα ένας μαλάκας. Όχι και μαλάκας. Γιατί τι σε νοιάζει ένα ρε, το ξέρεις? Πατέρα, κουβέντα θα ανοίξουμε τώρα. Λοιπόν, πάω στη γέφυρα εκεί που πήδηξε αυτός ο φοβερός ο τύπος με τα μαλλιά ωραίος και θα σε περιμένω εκεί, εντάξει, άντε γεια. Εντάξει. Λοιπόν, γεια σας. Χάρηκα πάρα πολύ για την γνωριμία. Πρέπει να πάμε να πάρουμε τα παιδιά. Και
Κι εγώ χάρηκα. Και θα περάσω αυτές τις μέρες για το αυτοκίνητο που είπαμε. Να περάσεις, αλλά να μας πάρεις τηλέφωνο πρώτα. Wow. Γουστάρεις, ρε, γουστάρεις. Ωραία, γουστάρω, αλλά εγώ τις αποφεύγω αυτές. Αυτές θέλουν αποκατάσταση και τέτοια. Σόπα, ρε. Μια χαρά κοπελίτσα, αξιοπρεπέστατη. Μορφωμένη. Χημικός, μηχανικός, παρακαλώ. Και έχει ένα κοριτσάκι. Μόνο που η κορούλα της δυστυχώς πάσχει από κάποια ανίατη ασθένεια. Κι άμα σου έλεγα πως όλες αυτές είναι χημικοί, μηχανικοί και έχουν μια κορούλα που πάσχει από μια ανίατη ασθένεια, κακομοίρη μου, πρόσεχε. Πρόσεχε γιατί σε έχει βάλει στο μάτι. Εμένα. Μη φοβάσαι, Γιάννη. Εγώ έχω πανοπλία, τη Βιβί. Λοιπόν, πάμε να μαζέψουμε τους αλήτες, γιατί πρέπει να πάμε κάποια ώρα σπίτι, Πάμε.